Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, κάτι που σας είχα υποσχεθεί όταν δείξαμε τα Samsung Smart Tag. Αυτό που θα κάνουμε unboxing έχει να κάνει με την άλλη εταιρεία που βγάζει αντίστοιχο προϊόν και δεν ήθελα να αφήσω κανέναν φίλο του καναλιού παραπονεμένο, τέλος πάντων. Οπότε σήμερα θα δείξουμε και τα AirTag. Λοιπόν, πήρα ένα AirTag να το δοκιμάσουμε. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει AirTag, δεν έχω ξανασυνδέσει σε iPad AirTag, δεν ξέρω πώς δουλεύει, οπότε θα τα δούμε όλα μαζί. Ας ξεκινήσουμε με αυτό. Έχω ένα iPad εδώ πέρα. Αυτή είναι η συσκευασία του AirTag, πάρα πολύ απλή, όπως ήταν και στο Smart Tag, ακριβώς παρόμοια, ένα απλό κουτάκι με τις οδηγίες, με τις σημειώσεις τέλος πάντων από πίσω, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Να το ανοίξουμε. Για να το ανοίξουμε τώρα, πώς θα το ανοίξουμε αυτό? Πρέπει να δούμε πώς ανοίγει. Φαντάζομαι έτσι. Πώς πρέπει να φέρω το σπαθάκι? Λέτε, έχει εδώ κάτι σαν αυτοκόλλητο. Μήπως είναι από εδώ? Α, είναι από εδώ. Ναι, είναι τα κόλπα. Για μισό λεπτό. Μετά από λίγο δύναμη βγαίνει ουσιαστικά αυτό εδώ και ανοίγει έτσι και μπαίνουμε μέσα στο Smart Tag, συγγνώμη, δεν μπερδεύω και εγώ, στο AirTag, δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει AirTag. Έχει μέσα οδηγίες οι οποίες πλέον νομίζω ότι είναι αχρίαστες σε όλα τα προϊόντα, μιας και οδηγίες σε χαρτί σπάνε να διαβάσουμε, άντε κανένα Quick Start Guide να δούμε. Έχει οδηγίες, εδώ πέρα είναι το AirTag. Ανοίγουμε λοιπόν. Εντάξει, είναι υπερπαραγωγή η συσκευασία της Apple, δεν περίμενα κάτι λιγότερο. Εδώ πέρα έχει τα quick steps, τα γρήγορα βήματα δηλαδή για το πώς θα συνδέσουμε το AirTag στο iPad μας ή στο iPhone μας και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Είναι πραγματικά μικρό και αν δείτε, αν το βάλουμε δίπλα σε ένα Smart Tag, το πρώτο Smart Tag, θα δείτε ότι υπάρχει μια αρκετά μεγάλη διαφορά. Και επίσης, άμα το βάλουμε δίπλα σε ένα καινούριο Smart Tag, στο Smart Tag 2 δηλαδή, πάλι βλέπετε ότι υπάρχει διαφορά. Βέβαια το Smart Tag 2 έχει αυτό το γκρίκο εδώ πέρα, ο οποίος βολεύει πάρα πολύ και στη χρήση που του έχω κάνει βολεύει πάρα πολύ. Οπότε εδώ θα πρέπει να πάμε σε κάποιες θικούλες που πουλάνε ξεχωριστά η Apple και άλλες εταιρείες, third party, αλλά εάν διαλέξετε να πάτε σε θικούλα Apple είναι λίγο ακριβούτσικες, νομίζω κανένα 40-50, ξέρω κάπου εκεί. Στο Smart Tag 2 δεν χρειάζεται, ούτε στο Smart Tag, γιατί όπως βλέπετε έχει μια τρύπα στην οποία έχω βάλει ένα κορδονάκι και μπορείς να το βάλεις παντού. Αυτό το θεωρώ μειονέκτημα, να σας πω την αλήθεια, αλλά μικροπράγματα, έτσι, μικροπράγματα. Πάμε να δούμε πώς συνδέεται και πώς λειτουργεί το AirTag της Apple. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε το AirTag μας και να βγάλουμε τις προστατευτικές ζελατίνες. Από άποψη ποιότητας κατασκευής είναι φυσικά άριστο. Εδώ πέρα άμα τραβήξουμε θα πάρει μπρος. Έκανε και τον σχετικό ήχο, οπότε η ζελατίνα την αφαιρούμε και μπαίνει και επί τόπου θα δείτε ότι μας γράφει στο iPad σύνδεση, το βρήκε και εμείς θα πατήσουμε σύνδεση. Ονομασία AirTag, πού το βάζουμε, υποτίθεται, τι κάνουμε, κλειδιά, μπουφάν, ομπρέλα, ποδήλατο. Εγώ θα το βάλω τσάντα, ας το βάλω τσάντα. Εδώ βγάζει τα στοιχεία μας και εν συνεχεία, που το κάνουμε δηλαδή pair, και εν συνεχεία πατάμε αποδοχή. Περιμένουμε να κάνει σύνδεση και αφού κάνει σύνδεση, επί τόπου βλέπουμε ότι εμφάνισε το χάρτη που βρίσκεται το AirTag αυτή τη στιγμή. Έχει κάποιες επιλογές, αναπαραγωγή ήχου, κοινοποιήσει το AirTag όταν αφαιθεί κτλ. Έβρεση. Γενικώς από ό,τι βλέπω το interface σύνδεσης του AirTag σε iPad ή σε iPhone είναι πάρα πολύ εύκολο για το χρήστη, χωρίς περίεργα πραγματάκια και χωρίς δυσκολίες. Δεν θα επεκταθώ άλλο, ήθελα να κάνουμε ένα unbox για το AirTag, αλλά επίσης να δείξουμε και πώς συνδέεται σε iPad ή σε iPhone και φυσικά θα κάνουμε ένα βίντεο για το πόσο καλά λειτουργεί, όπως είχαμε κάνει για το Smart Tag και όπως έρχεται σε λίγες μέρες το δοκιμαστικό βίντεο που έχω ήδη κάνει, απλά δεν έχει ανεβεί στο κανάλι, για το Smart Tag 2. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!